Κοιτάξτε εδώ τι κάναμε. Είναι πάρα πολύ αφράτα, γεμάτο ίνες, έτσι. Φέτος το Πάσχα θα φτιάξετε τα καλύτερα τσουρέκια. Ξεκινάμε πρώτα να φτιάξουμε το προζύμι, οπότε σε ένα μπολάκι θα ρίξω 150 γραμμάρια γάλα ζωής πλήρες με 3,7% λιπαρά όλυμπος. Θα θρηματίσω 50 γραμμάρια νοπή μαγιά, μία κουταλιά της σούπα ζάχαρη, 100 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι και θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Το προζύμι μας είναι έτοιμο, θα σκεπάσω με μια μεμβράνη και θα το βάλω στο φούρνο στους 30 βαθμούς αντιστάσεις μέχρι να φουσκώσει. Όση ώρα περιμένουμε το προζύμι, πάμε να περάσουμε στα μπαχαρικά. 2 γραμμάρια μαστίχα ή 3 με 4 δάκρυα, μισό κουταλάκι του γλυκού καρδάμο, ένα κουταλάκι του γλυκού μαχλέπι, μία βανιλίνη, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι και τέλος θα ρίξω τη μισή ποσότητα από τα 280 γραμμάρια ζάχαρη. Και θα χτυπήσω πάρα πολύ καλά με τον πολυκόφτη. Το βάλω αυτό στην άκρη, θα χρειαστώ ένα μπολ, ζυγαριά και θα ρίξω 150 γραμμάρια γάλα ζωής πλήρες με 3,7% λιπαρά όλυμπος, μέσα και τα μπαχαρικά, 2 αυγά μέτρια, ξύσμα από ένα κέρατο πορτοκάλι και τέλος την υπόλοιπη ζάχαρη. Και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Το προζύμι έχει φουσκώσει, κοιτάξτε πως έχει γίνει. Πάμε να το προσθέσουμε και αυτό μέσα. Με μια σπάτουλα θέλω να το ρίξετε όλο το προζύμι, έτσι να πάρετε και τα τυχώματα καλά. Ανακατεύω να ενσωματωθούν όλα τα υλικά μαζί. Και θα ρίξω σιγά σιγά 700 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι μέχρι να σχηματιστεί μια εύπλαστη ζύμη. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, αλλά για να φτιάξετε επιτυχημένα τσουρέκια θέλετε ένα καλό ποιοτικό βούτυρο. Γι' αυτό και εγώ θα χρησιμοποιήσω 130 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος όλυμπος. Επειδή θα το λιώσω, θα το κόψω σε πιο μικρά κομμάτια. Θα τα αδειάσω σε ένα μπολάκι για να έρθει πιο εύκολα σε θερμοκρασία δωματίου. Και ζυμώνω τη ζύμη ενσωματώνοντας σιγά σιγά το λιωμένο βούτυρο. Κοιτάξτε πόσο τέλειο ζυμάρι κάναμε. Καλύπτω με μεμβράνη και θα το βάλω στο φούρνο στους 30 με 35 βαθμούς μέχρι που να φουσκώσει και να γίνει διπλάσια. Η ζύμη μας έχει φουσκώσει, θα βγάλω τη μεμβράνη. Κοιτάξτε εδώ ζύμη, έτσι, έχει φουσκώσει. Μπορείτε να δείτε εδώ τις ίνες και πάμε τώρα να την ξεφουσκώσουμε. Θα χωρίσω τη ζύμη σε 9 μπαλάκια των 185 γραμμαρίων. Το κάθε ζυμαράκι που έχουμε κόψει θα το ξεφουσκώσουμε πάρα πολύ καλά και θα το κάνουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Καλά είναι να βάλετε και μια μεμβράνη για να μην σας ξεραίνονται. Και το τελευταίο. Και πάμε να ανοίξουμε τα κορδόνια. Για κάθε τσουρέκι χρειαζόμαστε 3. Οπότε θα πάρω το πρώτο και πάμε τώρα να τα ανοίξουμε. Δείτε πόσο εύκολα ανοίγει. Έτσι, πόσο εύπλαστη είναι η ζύμη. Το πρώτο μας είναι έτοιμο. Ενώνουμε τις άκρες. Εδώ πέρα. Τσιμπάμε πάρα πολύ καλά. Και αρχινάμε και πλέκουμε με ελαφριές κινήσεις χωρίς να τα κάνουμε πολύ σφιχτά. Έτσι. Τσιμπάμε εδώ πέρα με τα δάχτυλα. Πατάμε και το περνάμε από κάτω. Το ίδιο θα κάνουμε και από εδώ. Πατάμε. Φυσικά αυτό το κάνουμε για να μην μας ανοίξει το τσουρέκι κάτω το ψήσιμο. Και όπως βλέπετε το πρώτο τσουρέκι είναι έτοιμο. Ταψάκι 25x35 ή 25x30 το ίδιο είναι περίπου. Έχω κόψει λαδόκολλες. Θα βάλω το τσουρέκι μου πάνω στη λαδόκολλα και απευθείας στο ταψί. Και το τελευταίο. Θα τα σκεπάσω με μια μεμβράνη για να μην ξεραίνονται από πάνω. Θα τα βάλετε σε ένα ζεστό χώρο και θα περιμένετε να γίνουν τουλάχιστον διπλάσια. Θα μας πάρει τώρα μία ώρα, είναι ανάλογα. Επίσης, αν δεν έχετε κάπου ζεστό χώρο, μπορείτε να βάλετε το φούρνο στους 30 βαθμούς και να περιμένετε εκεί πέρα να φουσκώσουν. Τα τσουρέκια μας έχουν φουσκώσει. Δείτε εδώ πόσο ωραία γίνανε, έτσι. Έχω χτυπήσει ένα μέτριο αυγό με 2 κουταλιές σούπας γάλα και πάμε τώρα να τα λείψουμε από πάνω. Και θα βάλω μπόλικο φιλέ αμυγδάλου. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 170 βαθμούς για περίπου 45 με 50 λεπτά. Και το ταψί το βάζουμε στην κάτω σχάρα. Και τα τσουρέκια μας είναι έτοιμα. Ελάτε κοντά να δείτε τι κάναμε. Θα τα αφήσω 10 λεπτά να κρυώσουν και μετά θα τα βάλω πάνω σε μια σχάρα. Είναι πάρα πολύ αφράτα, γεμάτο ίνες, έτσι. Φέτος το Πάσχα θα φτιάξετε τα καλύτερα τσουρέκια.
Άλλο ένα βίντεο φίλου μου έχει τελειώσει. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας. Ελπίζω αυτό το Πάσχα να σας βρει με υγεία, να περάσετε καλά και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.